Εδώ είμαι πάλι στο μυστικό μου κανάλι. Λοιπόν, πώς έχουν τα πράγματα. Όπως μάλλον θα ξέρεις, ξεκίνησα να κάνω ένα challenge όπου θα ανεβάζω ένα βίντεο κάθε μέρα για 100 μέρες. Αλλά κατευθείαν τι έγινε, μπήκα σε μια επαγρύπνηση. Άρχισα να νιώθω τόσο υπερένταση όσες μέρες κάνω το challenge. Ένιωθα ότι έπρεπε να παρατηρώ τα πάντα μέσα στη μέρα μου, το κάθε τι που συνέβαινε, για να δω αν υπάρχει ιστορία εκεί και να πάρω αυτά τα δεδομένα και να τα κάνω βίντεο. Αλλά δεν περίμενα ότι θα χωθώ και θα πιεστώ τόσο πολύ και όλο αυτό να με κάνει να μην μπορώ να φάω ούτε να κοιμηθώ τα βράδια. Μέχρι χτες που είδα ξεκάθαρα τι ταλαιπωρία τραβάει ο εαυτός μου και πόσα χρόνια το έκανα αυτό. Οπότε αποφάσισα με την ευκαιρία να το αλλάξω. Την επόμενη μέρα κιόλας, σήμερα δηλαδή, έβαλα πρώτα τη γυμναστικούλα μου, έκανα κάποιες αναπνοές, μαγείρεψα με το πάσο μου όλα και είπα μετά θα κάνω το challenge. Πρώτα εγώ, μετά το challenge. Φαίνεται κάτι απλό. Δεν είναι όμως. Πρέπει να δοκιμαστείς για να βγεις νικητής. Οπότε ποτέ μου δεν πίστευα ότι ένα challenge θα μου μάθει κάτι τόσο μεγάλο. Και γι' αυτό το μοιράζομαι μαζί σου. Αν είσαι κι εσύ σε αυτή τη διαδικασία, έχεις βάλει μια δοκιμασία ή ένα challenge ή κάποιος άλλος σου έχει βάλει δοκιμασία. Κάνω αυτό το βίντεο ώστε να σου πω, μέσα από την εμπειρία μου, μέσα από αυτά που έχω καταλάβει, ότι αξίζει ο κόπος σου. Τίποτα δεν πάει χαμένο. Και μπορεί στην αρχή να δυσκολευτείς, αλλά αν επιμείνεις και κάνεις υπομονή, θα δεις ότι ένα challenge, μια δοκιμασία, δεν σε εκπαιδεύει μόνο στο να παρατηρείς τις ιστορίες, για παράδειγμα, όπως εγώ, και να έχεις δεδομένα για να κάνεις το βίντεο, αλλά θα αρχίζεις να παρατηρείς και τον εαυτό σου. Θα έχεις μια ικανότητα. Και τότε θα μάθεις να σε αγαπάς και να σε φροντίζεις καλύτερα. Μέρα 9 και συνεχίζουμε!